Έχω καιρό να σου μιλήσω και νιώθω κάπως πεσμένος. Δεν έχω νέα κλασικά κι όμως πιο τρελαμένος. Βαδίζω τόσο ξένος στον κόσμο που μεγάλωσα με σθένος. Εκτεθειμένος βγήκα και δεν έχει τέλος. Κακογραμμένος ο στίχος, μισοβαμμένος ο τείχος. Κι όμως απόδοση τρελή καθώς παράγεται ο ήχος. Τώρα χτυπάει με μίσος, χωρίς να σκέφτεται ίσως το νιώθεις. Χαράζεται άλλος ένας μύθος. Και κάθε φίλος εχθρός σου μπορεί να έγινε. Ή μήπως ξέχασε το όνομά σου καθώς σε έδινε. Ή κάπου έμεινε μακριά σου με πάθος. Γέλαγε μάλλον αφέθηκε στη βλακεία του που τον έβερνε. Με στίχους φαντασία σε πίνακα και ημωλία. Η κάθε λέξη σε μία δημιουργία τόσο μανία. Μα δεν ξεχνιέμαι μία θρησκεία. Μια μουσική τελετουργία. Sorry θα λείπω από το πάρτι σου like στην ησυχία. Μιλάμε για εκτόνωση πάνω στο beat συμφόρηση. Κάτω από το πάτωμα για βόρωση, για λίγο τόνωση. Σε μια ντουλάβε προώθηση διαφημίσεις σαν στο mute παίζουν. Χωρίς κανάλια τηλεόραση. Τώρα καπούτ θα παίζουν με μάγια και λίγη μόνωση. Χωρίς το άγχος δεν την παλεύουν καν από όραση. Όμως η ώρα πέρασε, τώρα ξημέρωσε.